πηγαίνει βόλτα μέσα στην πόλη. Μα έκανε μου, βουτάγες, με βάρκα μέσα στο ρέδρομο. Ναι μπρε, βόλτα. Μετά τις πολλές πλημμύρες, εκούνησε τα μάξι και πήρε μια βάρκα. Το χειμώνα θα κυκλοφορεί στην Αρκαδίου να κάνει τις δουλειές και το καλοκαίρι θα πηγαίνει η βόλτα τους τουρίστες στη θάλασσα και στο φράγμα, στους ποταμούς. Άσε μας εσύ, δεν το πιστεύω. Τον είδα. Ποιον μπρε είδες, το Παντελή, τη βάρκα. Όχι μωρέ, τον κροκόδιλο στο φράγμα. Πήγα να μαζόξω χόρτα και τον είδα. Χορτάρια μέτρα πεθάνε. Μπρε εσείς, είπα να φουμάρετε πράγμα καλό σε δυο μαζί, σε θεωρεί ένας βάρκες και ο άλλος κροκοδίλους. Όχι σου λέω, τον είδα. Το έπανε και στις ειδήσεις, στην τηλεόραση. Να μπρε, ανοίξετε να δούμε. Κύριε Ζαμπέκη, καλησπέρα από την Αθήνα. Να ακούω. Καταρχάς καλησπέρα σας. Πώς εντοπίσατε τον κροκόδιλο, αυτό που βλέπει πρώτα? Κύριε Μάνηση, είμαι πολύ χαρούμενος με πέρασε στην τηλεόραση. Λοιπόν, τον κροκόδιλο ναι, τον είδα. Εκεί που έκανα βόλτα, στην ακροθαλασσιά, τον είδα. Ήταν μια σάβρα, τόση με το συμπάθειο μιλάμε, τεράστια. Ναι, έτσι ακριβώς έγινε. Τον είδα, του φώναξα, κροκοδιλάκι, και αυτός σηκώθηκε και έφυγε. Άντρας, παιδί μ' άντρας, τι να κάνουμε. Έλα λέει να μαζευτούν οι καλύτεροι κυνηγοί του κόσμου, από έχουν πιάσει κι άλλους και θα δουν να τον αναμαζώξουν. Μέχρι την Αυστραλία έφταξε η χάρη μας. Θα έρθει λέει ένας Ολιβιέρας, Κολιβιέρας, έλατε όπως τον λένε, να τον εμαντρώσει. Να τον. Πού είναι τα κορέ, μας επέζεις. Έλα καλό μου κροκοδιλάκι, come on, έλα, come here κροκοδιλάκι. Έλα καλό μου κροκοδιλάκι, come on, έλα, θα σε πιάσω να κάνουμε, έλα, come here κροκοδιλάκι. Come here, come on, θα σε πιάσω, εδώ να μην. Έλα καλό μου κροκοδιλάκι, έλα, come on, έλα, come here κροκοδιλάκι, θα σε πιάσω, come on, έλα παντέρ μου πόλης χάρα. Είσαι μαϊμούνι και σε γράφω και άσε το κροκόδιλο στο φράγμα για θα σου μοτάρω. Μαϊμούνι. Γιατί είναι αμαγιώτικος και λάβω την καμένο. Basic. Εσύ είσαι ο κροκόδιλος, δεν ζει φυλακισμένος. Γιατί είναι αμαγιώτικος και λάβω την καμένο. Και το άλλο διαδρυξή. Ναι, έχω μια κεφάλαια. Πώς σε λένε? Δηλαδή, εσένα. Γεια. Έλα. Και εγώ. Για τον οροντό γιατρό
Τι Ανθινάκη, σας τραγούδια. Εστεδάνε λοιπόν που λες και περνάς σε άλλα τεχνικές μαζί. Ναι, εδώ. Θέλω να σου πω κάτι. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα, σε ρωτήθηκα. Θέλω να σου δείξω και κάτι. Τι? Τι είναι αυτό? Είναι πολύ είσαι εσύ, το χαμόγελο σου. Διάβαζε με το ρόλο. Και κοίτα το πουλάκι, κοίτα το πουλάκι, το πουλάκι τσίμου, το πουλάκι τσίμου, το πουλάκι τσίμου. Εννοούμε μια ιστορία θα σας πω. Σαν τη μάνα τη χαροκαμένη να μαζέψει πόρτα, έβγαινε καθάριζε η φίλη μας η Λιάννα. Λοιπόν αυτή να κάνει και πατέρα και μάνα. Στα κανάλια η Λιάννα με το σπίτι στο χάρμα να τα λέει δεκάρε, να τα χώνει σε όλους ερμηνεύοντας νόμους, καταστάσεις υγιές. Σερτικό τσιγαράκι στο μαλλί βρυγιολάκι, στο γλυκάνι καφές. Τώρα ήρθε και ο Σταύρος στο ποτάμι το μαύρος με ένα σάκο ελιές. Να κυγιάνα που την καπουλιάνα, μόνη πικρέ κλάμα για νέο σουξέ. Τόσο μπρίο δεν μπαίνει στα αρχείο, κορίτσι λαχείο, τσιφλίκι βαξέ. Πάρ' το Αλέξη, μαζί σου θα τρέξει και άμα σου παίξει σου παίρνω παπί. Το μοιραίο, καθόλου τυχαίο, κομμένη στο λέω, όχι άλλη στραβή. Όπου κι αν πας θα σε πάντα εκεί. Με την ξανθιά την πουλή να σε λέει μπουμπούκο. Κι αναρωτιέμαι τάχα τι χρώμα φοράει βρακή. Έλα, τα βούρλα φυτρώνουν στο βούρλο.